κάποιους ανθρώπους που είδα εκεί τριγύρω με κάμερες και όχι πάρα πολύ ευγενικά τους είπα ότι κοιτάξτε να το πάρετε αυτό το πράγμα, μην πάει χαμένο, γιατί ήταν και ζωντανή σύνδεση με το Βελιγράδι. Όλοι το πήραν ότι εμείς θέλουμε να καταστρέψουμε τον ιμπεριαλισμό και θέλουμε να στρέψουμε τα πράγματα προς τα εκεί. Απλά ο Νικήτας είχε τρελαθεί γιατί βρέθηκε έναν Αμερικάνος χωρίς να είναι. Μεγάλωσε εδώ, γεννήθηκε εδώ. Και σου λέει τι γίνεται. Όχι. Και περίμενε πώς και πώς να κάνουν οι άλλοι καμιά γκάφα για να ξεσπάσει. Και ξέσπασε για πάρτι του. Και όλοι το πήραν σαν συμβολικό της κατάστασης. Αυτός όμως το έκανε για πάρτι του. Με χρώμα σκοτεινές κατά τα αστέρια. Μια ευκαιρία είναι καλή για αυτά τα χέρια που χαρά μου τάζουν όταν φτιάχνουν εικόνες έξω από φτιασιδωμένους καλλιτεχνικούς κανόνες. Με χρωματόνυρο και σχέδιο τη ζωή. Απέναντι από τον τοίχο να ζητάνε μια φορμή για να ραδιάσουνε πιο χύμα όλα τα τερτύπια που καμαρώνει ακόμα ο δρόμος για όσα άσχημα ή πια. Για όσα σκίτσαρε για πάρτι μου η καρδιά και το μυαλό μου. Ναι, ανάγκη να τα βγάλω είναι το καλό μου. Η φωτιά, η φωνή, διαμαρτυρία. Μια προσπάθεια, η στιγμή δημιουργία. Κι είναι η αλήθεια, το γουστάρω να με βλέπει. Το πιο χαμένο του βάρη κι ας μην του πρέπει. Αφού θα του ταιριάζει όταν θα βγάζει φωτιές στο σπρέι πάλι. Κι η στιγμή θα και ιδέες με μια φιάλη πεταμένης, χαλασμένης παγκόσμιας ιστορίας. Με αρχένα προϊόν μιας ξένης εταιρείας που το χαίρονται κι αυτό χλιδάτι. Και ατάλλαντη μοδάτη και φραγκάτη. Μα είναι εξαίρεση όμως στα χέρια άλλων που δεν χάνονται αυτοί στα μονοπάτια των μεγάλων. Εκεί που τα ονόματα γελάνε συνειδήσεις σε μια τέχνη που είναι εύκολο να ζήσεις. Σαν μεθυσμένη από το χρώμα την πογιά. Σε μια γραβούρα χαραγμένη σε τουβάρια. Περίσσια τα όνειρα με χέρια η φωτιά. Γράφει ιδέες σε πολύχρωμα παζάρια. Κι όταν η τρέλα θα στερέψει εκεί κοντά, να μη σε νιάξει το μυαλό σου έχει πολύ ακόμα. Πες στη φωτιά να σ' αγκαλιάσει πιο σφιχτά κι όλο το έργο κερασέτη για να γίνει λιώμα. Τι είναι αυτό πίσω? Αυτό εδώ είναι ένα μεγάλο τράγκο που το είχα ψιλοποθυμένο για να το κάνω. Πότε ρε Αντρονίκη? Το είχα κάνει τότε στο Ρόδο. Και? Μ' άρεσε. Μεγάλο στερένιο πράγμα, στατικό δεν... Καλά είναι, αλλά δεν μπλέκει πολλά πράγματα. Εγώ κυρίως κάνω μηχανήματα, θέλω να κάνω άλλα πράγματα. Κάνα ντεκόρ παράξενο, να κουνιέται όλο, να κάνει κάτι, να είναι κάπως. Κάνα... το ατμοκτίνος. Το πράγμα άρχισα να το παρακολουθώ από το γουδί. Πάνω να έφυγε στο γουδί τότε που ο Μελωδίανος το είχε οργανώσει. Και κόλλησα μετά, ήταν... Βασικά εγώ ποτέ δεν ήξερα να μιλάω. Ίσως να μπορώ να φράσω με λόγο αυτό που θέλω να πω. Ένα σοβαρό λόγο. Και όταν το άκουσα αυτό, κόλλησα εκεί. Ήταν δηλαδή αυτό που δεν μπορούσα να κάνω. Ήθελα αλλά δεν μπορούσα. Είχα μέσα πράγματα που και δεν ήξερα πώς θα τα βγάλω, πώς θα τα πω. Και τα άκουσα και είπα, ωραία, εδώ καλά είναι. Εδώ αλλάζω. Freestyle ήταν... Στην Πέτρα μ' άρεσε.
στο check του live, που ήταν έτσι μέρα, ήταν δεν ξέρω, μ' άρεσε όλη η φάση πώς έγινε. Πρώτη φορά που ανέβηκα πάνω στη σκηνή και ήταν κάπως. Ήταν ο πανικός εκεί στο τσεκάρισμα. Αυτό που ήταν χαμηλά. Και ήταν η μέρα. Ήταν και ο χώρος ωραίος, δεν ξέρω. Μ' άρεσε. Όταν έγινε το βιβλίο, γούσταρα. Βασικά, εγώ δουλεύω στο Καστανιώτη πριν. Εντάξει, κάνα διακίνηση, αυτό κιόλας βλέπω όλοι στο μεζέ πάνω. Και ήταν να φύγω κάποια στιγμή και όταν έμαθα ότι θα γίνει το βιβλίο, θα κάτσω έτσι μέχρι να βγει το βιβλίο, να κυκλοφορήσει. Να είσαι και λίγο αυτό το πράγμα. Τώρα, άλλα τρέχει για ένα βιβλίο που κουστάρει και άλλο για τις μαλακίες που κυκλοφορήσει. Έτσι, για να βγάλεις 5 φράγκα. Αν ήταν κάνει το λοπάπ, δεν θα πρόσθετα. Γιατί είπαμε, όταν δουλεύει κάτι δεν το πειράζουμε. Αν το πειράξει, μπορεί να χαλάσει. Μπορεί να γίνει και καλύτερο. Αλλά όσο δουλεύει τουλάχιστον, άμα σταματήσει να δουλεύει, βλέπεις τι θα κάνεις. Θα πω έτσι μια μέρα μεγάλο εργαστήριο. Γεμάτο σίδερα, να τα πατάς. Να είναι γύρω-γύρω της παντού σίδερα. Να γεμίζει και ένα μεγάλο καμίνι στη μέση. Τα βάζεις πάνω, τα πυρώνεις, τα κοπανάς, τα γυρνάς. Θα είναι ωραίο. Έτσι πολύ σίδερο μέσα όμως. Θα κάνω την κουστάρω μετά. Μάλιστα, δεσμεύομαι λοιπόν το πρώτο θέραμι που θα φτιάξω, θα το κάνω δώρο στο Μιχάλη. Φιλέ, Έλα. διάλυσε μου μια απορία. Τι θα προτιμούσες ανάμεσα σε ένα όμορφο λουλούδι και ένα κομμάτι σίδερο? Το σίδερο, λουλούδι. Βέβαια. Το έργο λοιπόν αρχίζει. Η Active Member στο Λονδίνο. Και το πέντε μου εντάξει. Νόμιζα ότι το έχουμε. Ναι, αυτό είναι το παλιό. Το ξαναδεί. Ναι, αυτό είναι. Cause it felt so real. I'm strapped with a 4 ounce, a 4 ounce. You find some large amounts when I bounce. You show with no type of food that'll eat up your phone. Sit on your couch, use your phone, invite a couple of partners to your house. Call a DJ, a couple of freaks to turn it out. Ain't shit, different toilet though. Luke Da Vinci, Raz Cass. Organized rhymes, nigga. Listen. I got you curious for thug passion. Picture that, the atomic call. Like a aristocrat, get the gap. If I apply no pressure, my wrist is snap. Groupies get the Bozak. Snake niggas, I'ma get your ass back like your ass crash at low jack. And you know that. Ο Νικήτας χτυπάει